Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Watch Up Guys για άλλη μια φορά. Υπάρχουν ρολόγια που προσπαθούν να τραβήξουν την προσοχή με υπερβολές. Και υπάρχουν και ρολόγια που απλά έχουν χαρακτήρα. Το Zelos Hammerhead Field Vesper στο χρώμα που θα δούμε στο MOV ξεκάθαρα ανήκει στη δεύτερη κατηγορία. Ένα εργαλειακό ρολόι με 300 μέτρα στεγανότητα, brutal σχεδίαση, marine grade μπρούτζινη κάσα και ένα από τα πιο εντυπωσιακά dials που έχουμε δει τον τελευταίο καιρό. Και το πιο ενδιαφέρον, όσο περισσότερο το φοράς, τόσο περισσότερο αλλάζει. Σήμερα θα μιλήσουμε αναλυτικά για το Hammerhead Field Vesper της εταιρείας Zelos σε καταπληκτικό χρώμα MOV. Θα μιλήσουμε για το design, για το CNC γιγιός Cadran το οποίο έχει, για το CUSN8 μπρούτζο, την πατίνα, την εμπειρία χρήσης, αλλά και όσα πρέπει να γνωρίζετε πριν αγοράσετε ένα τέτοιο ρολόι. Ευχαριστώ πάρα πολύ την εταιρεία για την εμπιστοσύνη που μου έδειξε. Ελπίζω να έχουμε κι άλλες τέτοιες συνεργασίες και μην σας κρατώ σε αγωνία. Ας γυρίσει η κάμερα για να το δούμε παρέτσα. Λοιπόν, εδώ ήρθε το κουτί. Σας δείχνω όλο την εμπειρία πως ήρθε. Εδώ βλέπετε έχουμε την κάρτα εγγύησης η οποία είναι σε μπρούτζινη μορφή. Εδώ ένα χαρτάκι το οποίο ήταν η κάσα έτσι ώστε να μην πάθουμε τίποτα, να μην πάθει τίποτα. Και το κουτί του να ξέρετε ότι έρχεται με αυτήν εδώ τη θήκη, την ταξιδιωτική Zelos και 3 θήκες μέσα. Εδώ ήταν το ρολόι και 3 θήκες μέσα, άλλες 2 ακόμα για να βάλετε τα ρολόγια σας. Πάρα πολύ καλή πινελιά από την εταιρεία, φανταστική θήκη, δερμάτινη και βελούδο όλο αυτό εδώ. Πάρα πολύ όμορφο. Και πάμε τώρα στο ίδιο το ρολόι. Ορίστε το ρολόι, ένα πανέμορφο ρολόι, αλλά πριν πούμε για το ρολόι, ας πούμε για την εταιρεία Zelos. Η Zelos ιδρύθηκε το 2014 στη Σιγκαπούρη από τον Aisan Tang, έναν άνθρωπο με τεράστιο πάθος για την ορολογία. Από την αρχή, ο στόχος της εταιρείας δεν ήταν να αντιγράψει κλασικά σχέδια, ήθελε να δημιουργήσει ρολόγια με προσωπικότητα. Και αυτό φαίνεται σε κάθε λεπτομέρεια. Η Zelos δεν προσπαθεί να είναι ασφαλής. Προσπαθεί να είναι διαφορετική και το Hammerhead που έχουμε μπροστά μας είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτής της φιλοσοφίας. Η σειρά Hammerhead υπάρχει εδώ και χρόνια και έχει αποκτήσει σχεδόν cult status στον χώρο του microbrands. Το design είναι εμπνευσμένο από τα κλασικά Casio Case ρολόγια του παρελθόντος, αλλά εδώ η Zelos το έχει εξελίξει σε κάτι πολύ πιο επιθετικό και μοντέρνο. Οι έντονες γωνίες, οι πολύμορφες επιφάνειες και οι δυνατές γραμμές δίνουν στο ρολόι τεράστια παρουσία στον καρπό. Παρά όλα αυτά όμως, οι αναλογίες είναι εξαιρετικά ισορροπημένες. Με 43 mm διάμετρο, 48 χιλιοστά το μήκος του, 13 το πάχος του, μαζί με το κρίσταλο, για ένα ρολόι το οποίο είναι 300 μέτρα αδιάβροχο, αυτές οι διαστάσεις είναι πραγματικά εντυπωσιακές. Το λουράκι του είναι 22 mm. Να πούμε ότι χάρη στο μήκος του, το οποίο είναι μόλις 48, το ρολόι φοριέται πολύ πιο άνετα από όσο δείχνει εδώ στο βίντεο τώρα ή στις φωτογραφίες που μπορεί να το έχετε δει. Ο πραγματικός πρωταγωνιστής σε αυτό το ρολόι, κακά τα ψέματα, είναι το Cadran. Το Vesper MOV χρησιμοποιεί CNC γιγιός Cadran, δηλαδή είναι μηχανής. Είναι μια πρόσωψη ρολογιού με περίπλοκα επαναλαμβανόμενα γεωμετρικά μοτίβα που χαράσσονται με ακρίβεια χρησιμοποιώντας, όπως είπα, μια μηχανή CNC, δηλαδή Computer Number Control, αντί να χαράζονται στο χέρι. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο γεφυρώνει το χάσμα μεταξύ της παραδοσιακής διακοσμητικής χειροτεχνίας και της σύγχρονης βιομηχανικής απόδοσης. Οι χαράξεις ξεκινούν, εδώ φαίνεται πάρα πολύ καλά, για να το κάνουμε λίγο zoom. Ορίστε.
Οι χαράξεις ξεκινούν από το κέντρο και ανοίγουν σαν ακτίνες προς τα έξω, δημιουργώντας ένα συνεχές παιχνίδι με το φως. Κάθε φορά που κινείται το ρολόι, αλλάζει ολόκληρη η εικόνα του καντράν. Σε δυνατό φως βλέπεις ηλεκτρικ βιολετή αποχρώσεις, σε χαμηλότερο φωτισμό γίνεται βαθύ βασιλικό μοβ και σε ορισμένες γωνίες σχεδόν μαυρίζει περιμετρικά λόγω του φουμέ effect το οποίο έχουμε. Είναι από αυτά τα καντράν που σε κάνουν να κοιτάς συνέχεια το ρολόι στον καρπό σου. Πραγματικά, εγώ όσες φορές το έχω βάλει, το χαζεύω. Δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή ξέρω τι ώρα είναι, αλλά γυρίζω το ρολόι για να δω αυτό το καντράν. Είναι πραγματικά πανέμορφο. Και το εντυπωσιακό είναι ότι παρόλο που το καντράν είναι τόσο artistic, η αναγνωσιμότητα παραμένει εξαιρετική. Οι μεγάλοι Lumicast δείκτες και τα oversized εδώ πέρα αριθμούς που έχουμε κάνουν το ρολόι απόλυτα ευανάγνωστο ακόμη και στο σκοτάδι. Εδώ κάτω από το 12 έχουμε το λογότυπο σε μπρούτζινο χρώμα της Ζήλος. Ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία αυτού του ρολογιού είναι φυσικά και η μπρούτζινη κάσα από CUSN8. Και εδώ μιλάμε, να το εδώ ήδη έχει αρχίσει, το βλέπετε εδώ. Αρχίζει σιγά σιγά η πατίνα. Και εδώ μιλάμε για πραγματικά marine grade μπρούτζο. Το CUSN8 αποτελείται περίπου από 92% χαλκό και 8% κασίτερο. Εδώ έχουμε το λογότυπο της Ζήλος, το οποίο φωσφορίζει κιόλας, θα το δείτε μετά, πανέμορφο. Λοιπόν, μαζί με μικρή ποσότητα φωσφόρου που αυξάνει την αντοχή και τη σκληρότητα του μετάλλου. Είναι κράμα που χρησιμοποιήθηκε ιστορικά σε ναυτικές εφαρμογές, ακόμα και σε προπέλες πλοίων, λόγω της εξαιρετικής αντοχής του στη διάβρωση και στο αλμυρό νερό. Όταν είναι καινούριο μοιάζει σχεδόν με ροζ χρυσό, ζεστό, πλούσιο και πολύ ιδιαίτερο. Το πιο μαγικό στοιχείο ενός μπρούτζινου ρολογιού είναι η πατίνα. Με τον χρόνο, το οξυγόνο, η υγρασία, ο υδρότας και τα φυσικά έλαια του δέρματος αντιδρούν με το χαλκό της κάσας. Έτσι δημιουργείται σταδιακά ένα στρώμα οξύδωσης, η γνωστή πατίνα. Το ρολόι σκουραίνει, αλλάζει αποχρώσεις, γίνεται πιο ζωντανό. Και το σημαντικότερο, κανένα μπρούτζινο ρολόι δεν γυρνάει με τον ίδιο τρόπο. Η καθημερινότητά σου, το κλίμα, η υγρασία, η θάλασσα, ακόμη και ο τρόπος που το φοράς επηρεάζουν την εξέλιξη της πατίνας. Ουσιαστικά, το ρολόι αποκτά τη δική σου ιστορία πάνω στην κάσα του. Αυτός είναι και ο λόγος που πολλοί συλλέκτες λατρεύουν τα μπρούτζινα ρολόγια. Δεν μένει ποτέ ίδιο. Βέβαια, ένα μπρούτζινο ρολόι δεν είναι για όλους. Έτσι, αυτό εννοείται. Αν θέλετε ένα ρολόι που να δείχνει πάντα φρέσκο, λες και έχει βγει από το εργοστάσιο τώρα, τότε πιθανότητα το μπρούτζινο ρολόι δεν είναι καλύτερη επιλογή. Η κάσα θα σκουρίνει, θα αλλάξει χαρακτήρα και ίσως εμφανίσει ακόμη και πράσινες ή μπλε αποχρώσεις στις γωνίες και στις ενώσεις. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Επίσης, σε ορισμένες περιπτώσεις, ο χαλκός μπορεί να αφήσει πράσινα σημάδια στο δέρμα. Είχα εγώ, να σας πω την αλήθεια, και το έβγαλα, αλλά ειδικά σε υψηλή υγρασία ή έντονη εφίδρωση. Γι' αυτό πολλές εταιρείες συμπεριλαμβανομένης και της Ζήλος χρησιμοποιούν εδώ ατσάλινη κάσα πίσω, ώστε ο μπρούτζος να μην ακουμπά απευθείας στο δέρμα. Εδώ βλέπουμε και τις εξής καθαρίες Hammerhead, έχει πάρει το όνομα του ρολογιού. Καλό είναι επίσης να ξεπλένετε το ρολόι μετά από επαφή με θαλασσινό νερό και να το σκουπίσετε καλά ώστε η πατίνα να εξελίξετε πιο ομοιόμορφα. Αν κάποια στιγμή όμως θέλετε να επαναφέρετε την αρχική μπρούτζινη λάμψη, αυτό γίνεται πολύ εύκολα με ειδικά πανάκια με polishing cloths ή ήπιο καθαρισμό. Στο εσωτερικό μέσα βρίσκουμε το Seiko NH38, ένας μηχανισμός χωρίς ημερομηνία, κάτι που βοηθά ώστε το dial να παραμένει συμμετρικό και καθαρό. Μπορεί να μην είναι high-end μηχανισμός, αλλά είναι δοκιμασμένος, αξιόπιστος και πολύ εύκολος στο service. Η Ζήλος είναι γνωστή για το loom, πραγματικά το loom, φίλοι μου, είναι απίστευτο. Και εδώ στο συγκεκριμένο δεν απογοητεύει καθόλου. Θέλω να σας πω πρώτα, πριν δούμε το φόσφορο, ότι θα αφήσω link στην περιγραφή. 1η του μηνός, ήδη έχει, άμα μπείτε μέσα τώρα στην σελίδα της Ζήλος, θα δείτε countdown.
ημέρες δηλαδή που θα ξεκινήσει για να μπορείτε να αγοράσετε αυτό το ρολόι και θα είναι στα 400€, ειδική τιμή για κάμποσο καιρό και μετά θα πάει στα 500. Να το γνωρίζετε αυτό. Προσφέρεται στη σελίδα και μπρούτζινο μπρασελέ ως προαιρετικό εξάρτημα για όσους προτιμούν ένα ασορτί σύνολο δηλαδή. Αυτό το μπρασελέ διαθέτει μια μοναδική κατασκευή 2 μερών για κάθε κρίκο με μπρούτζινο εξωτερικό και ατσάλινη επένδυση. Αυτό αποτρέπει την επαφή του δέρματος με τον μπρούτζο, καθώς θα μπορούσε να βρασινίσει τον καρπό σας. Το συγκεκριμένο είναι στα 219€, αν δεν απατώμε, εκτός αν είναι σε δολάρια, δεν θυμάμαι τώρα. Όποιος θέλει το μπορεί να το πάρει προαιρετικά και να το συνδυάσει άψογα με αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Βγαίνει σε 4 παραλλαγές. Ένα είναι αυτό που βλέπετε τώρα. Ένα είναι σε μαύρο μαργαριτάρι ταϊτής με ένθετο περίπλοκο σχέδιο. Ένα το λεγόμενο bedrock καντράν σε γκρι χώμα με σφυρίλατο εφέ και ένα άλλο DLC γκριζοπό μπλε καντράν με αρκτό μπλε φως. Λοιπόν, πανέμορφα όλα, θα αφήσω link στην περιγραφή. Πριν με το φόσφορο, για πάμε να το δούμε στον καρπό μου. Ορίστε στον καρπό μου. Κάθεται πάρα πολύ όμορφα, 18 εκατοστά περίπου. Οι διαστάσεις είναι πάρα πολύ καλές. Σας είπα, κάθεται είναι compact, κάθεται τούμπανο, είναι ωραίο, είναι ένα διαφορετικό, φανταστικό ρολόι με μπρούτζινη κάσα και πανέμορφο καντράν. Και φανταστικό φόσφορο το οποίο θα δείτε σε λίγο. Στα 400€ θα ξεκινήσει τώρα και μετά να ξέρετε ότι θα ανέβει. Λοιπόν, πάμε να δούμε φόσφορο. Έχω κλείσει εδώ τα παντζούρια μου. Δεν έχω κλείσει την κουρτίνα. Κοιτάξτε εδώ πως έχει πάρει για τα καλά. Εδώ φαίνεται ωραία και που να το φορτίσω και με το φακό μου. Είπαμε, δεν απογοητεύει καθόλου. BGW9 το συγκεκριμένο. Σε άλλα μπορεί να έχει παραλλαγή ή να έχει μίξει μάλλον με C3 Super Luminova. Φανταστικό. Και εδώ. Και 3, 2, 1. Καμπούμ. Να ζουμάρω λίγο. Πραγματικά πανέμορφο. Και εδώ η αποθέωση. Εδώ είπαμε ζήλος η κορώνα του. Τι λέτε. Πανέμορφο. Σας βγάζει εννοείται όλο το βράδυ. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Πάρα πολύ καλό φόσφορο. Δεν απογοητεύει. Αρκετά με το φόσφορο όμως. Πάμε να πούμε τελικές εντυπώσεις. Τελικές εντυπώσεις. Αυτό που μου αρέσει αυτό το ρολόι είναι ότι είναι πολλά σε ένα ρολόι. Και τι ήθελα να πω. Εδώ βλέπετε και υπόλοιποι το ξεχάσαμε να το πούμε ότι είναι από μπρούτζο. Και αυτό. Πάρα πολύ καλό. Το λουράκι του πανέμορφο. Το λουράκι του πάρα πολύ καλό. Με μεγάλες τρύπες έτσι ώστε να αναπνέει. FKM είναι το συγκεκριμένο. Παχύ. Αγκαλιάζει τον καρπό. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Να το ξέρετε, είναι φανταστικό. Ορίστε εδώ. Πανέμορφο. Το ζήλος Hammerhead Field Vesper Mauve που έχουμε εδώ το συγκεκριμένο δεν είναι ένα ρολόι που προσπαθεί να αρέσει σε όλους. Και αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο του πλεονέκτημα. Έχει χαρακτήρα, έχει ταυτότητα, έχει προσωπικότητα. Συνδυάζει brutal εργαλειακό design με ένα artistic καντράν. Και μαζί με το CUSN8 μπρούτζο το οποίο έχουμε εδώ, γίνεται ένα ρολόι που αλλάζει, εξελίσσεται και αποκτά τη δική του μοναδική ιστορία με τον χρόνο. Δεν είναι απλά ένα field watch, είναι ένα ρολόι που σε κάνει να θέλεις να το φοράς καθημερινά. Μόνο και μόνο για να δεις πως θα δείχνει αύριο. Πιστεύω τα καλύψαμε όλα, πραγματικά ένα πανέμορφο και φανταστικό ρολόι από την εταιρεία Ζήλος. Τα συγχαρητήριά μου, τους ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τι πιστεύετε για αυτό το ρολόι. Είπαμε, θα αφήσω σύνδεσμο στην περιγραφή. 1η Ιουνίου ξεκινάνε οι παραγγελίες. Καλό είναι να μπείτε μέσα να το τσεκάρετε. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και τα σχετικά. Βοηθάει το κανάλι πάρα πολύ αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Είπαμε, αυτές οι συνεργασίες δεν θα γινόταν χωρίς εσάς. Τι άλλο θέλω. Έχονται και άλλα ωραία πράγματα. Μείνετε συντονισμένοι. Οπότε μέχρι την άλλη φορά θέλω να είστε καλά και να προσέχετε. Γεια χαρά.